Λες για τον πυρήνα του πατέρα που διασπάται και απειρίζει τη δημιουργία. Ο πυρήνας αυτός από πού προήλθε? Ποιος τον κατασκεύασε? Υπήρχε για πάντα? Δεν μπορεί να το καταλάβει, λέει, αυτό, και αν θέλεις να το εξηγήσεις θα το χαρεί πολύ. Ναι, κοιτάξτε, είναι πράγματα τα οποία δεν μπορούμε να τα μεταφέρουμε στον κόσμο των τριών διαστάσεων και στην διάνοια την περιορισμένη του εγκεφαλικού ανθρώπου των τριών διαστάσεων αυτού του χώρου. Πράγματα τα οποία τα λέμε απερινόητα. Λοιπόν, όταν εγώ αναλύω στο βιβλίο και λέω γιατί ο Χριστός έλεγε συνέχεια ο πατήρ και ο πατήρ και ο πατήρ και δεν λέει και η μητέρα και η μητέρα γιατί λέει πάντα τον πατέρα, και κάνω μια ανάλυση στο τρίτο βιβλίο, το λευκό, που μιλάω περί ψυχής, πνεύματος και οντότητας, από τι αποτελείται και πολλά, πάρα πολλά, και λέω κάνω ένα γραμματισμό της λέξης πατήρ και αφού παίρνω τα γράμματα και τους αλλάζω θέση και βγαίνει η λέξη απτήρ με τα ίδια γράμματα. Δηλαδή? Πατήρ, απτήρ. Απτήρ πάει να πει ανάβω. Ανάπτήρ πάει να πει ξανά ανάβω. Κάτσε, ο αναπτήρας. Από πού βγαίνει αυτό το πατήρ? Περίμενε. Θα σου πω. Αναπτήρας δεν είναι αυτός που ανάβει? Κάτσε να γράψω πατήρ για να δω, να το κάνω. Ναι, πατήρ. Ανάποδα δεν βγαίνει, έτσι. Όχι ανάποδα, άλλαξε τα γράμματα. Και βάλε αλφα απτήρ. Απτήρ. Με τα ίδια γράμματα. Όπως θέλω εγώ να το κάνω, όχι απλά να το αντιστρέψω. Όχι, να βάλεις, να αναγραμματίσεις, σου είπα. Ναι, εντάξει. Και βάζεις το α, το π, το τ, το ι και το ρο. Ναι. Και λες απτήρ. Ναι. Με τα ίδια γράμματα αυτά λες και τη λέξη πατήρ. Το άθροισμα είναι το ίδιο. Αν προσθέσουμε τα γράμματα, τι αριθμό μας βγάζουν στο τέλος. Πατήρ, απτήρ είναι το ίδιο. Γιατί όμως λέει πατήρ? Διότι μιλάει ότι ο πατήρ είναι φλόγα. Αφού βλέπουμε πατήρ, ανάπτήρ, το ανά πάει να πει ξανά. Ξανά ανάβω. Μισό λεπτό, έχω ένσταση. Sorry. Πατήρ. Αναπτήρ. Δεν μου βγαίνει. Ναι. Είπαμε πατήρ, απτήρ. Όχι από το αναπτήρ. Όχι, το ανά πάει να πει είναι πρόθεση, ρε παιδί μου, ξανά. Ανά, κατά, παρά, διά, είναι ξανά. Πάει να πει ξανά. Okay. Αναπτήρ, αναζωογονώ. Ξανά ζωογονώ δηλαδή. Ανανεώνω, ξανανεώνω. Το ανά είναι ξανά. Έτσι μ' αρέσει να σε βλέπω να προσπαθείς να εξηγήσεις. Αυτό παθαίνω. Ναι. Λοιπόν, το πατήρ, απτήρ είναι ξανά ανάβω. Απτήρ, ξανά ανάβω. Αναπτήρ. Απτήρ λοιπόν, ο Χριστός μιλάει για την φλόγα. Απτήρ. Την φλόγα. Τη συμπαντική φλόγα. Το παγκόσμιο συμπαντικό πυρ. Όταν όμως λέμε πυρήνας, πυρήν, έχουμε απτήρ, τον πατέρα, και το ειν, όπου απτήρ ίσον πυρ και το πυρ με ήτανη ειν, που πάει να πει παρατατικός του ημί. Ο προϋπάρχον δηλαδή. Το ειν. Ειν εις τα ειν. Προϋπάρχον. Ο ον, όμικρον, ωμέγα νη είναι ο υπάρχον και ο ήτα νη, ο ειν, ο προϋπάρχον του υπάρχοντος. Ναι. Όταν λοιπόν λέμε πατήρ ή πυρήν, μας βάζει και κατανοούμε ότι το πυρ, το οποίο προϋπάρχει. Πυρ ειν, πυρήν, πυρήνας, που είναι στο κέντρο του ατόμου. Είναι ο πυρήνας, γύρω είναι το πρωτόνιο και το ηλεκτρόνιο. Άρα στο κέντρο είναι το πυρ ειν, το προϋπάρχον πυρ, όπου το προϋπάρχον πυρ είναι απτήρ, είναι πατήρ, που όλοι προερχόμαστε από εκεί.